Η μέντα, η μέντα πιπερίτα, είναι ένα αρωματικό βότανο που έχει αγαπηθεί για αιώνες στη μαγειρική και την παραδοσιακή ιατρική. Με την έντονη και δροσερή γεύση της, η μέντα προσφέρει μια μοναδική αίσθηση φρεσκάδας σε κάθε πιάτο ή ρόφημα. Πλούσια σε βιοδραστικές ενώσεις, όπως η μενθόλη, η μενθόνη και άλλες σημαντικές ουσίες, η μέντα έχει μελετηθεί εκτενώς για τις ευεργετικές της ιδιότητες και φαινολικές ενώσεις όπως το ροσμαρινικό οξύ που συμβάλλουν στην αντιοξειδωτική και αντιφλεγμονώδη δράση της. Αποτελεί σύμμαχο για την υγεία και την ευεξία μας, προσφέροντας ανακούφιση από διάφορα συμπτώματα και βελτιώνοντας τη συνολική ποιότητα ζωής μας. Ας δούμε πώς η μέντα μπορεί να σας βοηθήσει να βελτιώσετε την καθημερινότητά σας. Βελτίωση του πεπτικού συστήματος. Η μέντα είναι γνωστή για την ανακούφιση από πεπτικά προβλήματα, όπως αέρια, φούσκωμα και δυσπεψία. Η κατανάλωση τσαγιού μέντας ή η χρήση ελαίου μέντας μπορεί να βοηθήσει στην ανακούφιση αυτών των συμπτωμάτων και να βελτιώσει τη συνολική υγεία του πεπτικού συστήματος. Το έλαιο μέντας χαλαρώνει τους μύες του πεπτικού συστήματος και προάγει την πέψη. Επιπλέον, μπορεί να μειώσει την ένταση και να προσφέρει μια αίσθηση ανακούφισης και ευεξίας. Ανακούφιση από το σύνδρομο ευερέθιστου εντέρου, IBS. Έρευνες έχουν δείξει ότι κάψουλες ελαιομέντας μπορούν να μειώσουν τα συμπτώματα κατά 40% σε μόλις 4 εβδομάδες. Ανακούφιση από πονοκεφάλους και ημικρανίες. Η μενθόλη στη μέντα προσφέρει δροσιστική και αναλγητική δράση. Μια απλή εφαρμογή μπορεί να μειώσει την ένταση των πονοκεφάλων. Βελτίωση της αναπνοής και της στοματικής υγιεινής. Με αντιβακτηριακές ιδιότητες, η μέντα εξουδετερώνει τα μικρόβια και φρεσκάρει την αναπνοή. Ανακούφιση από κρυολογήματα. Η μενθόλη βοηθά στη διάνοιξη των αεραγωγών, ανακουφίζοντας από τη ρινική συμφόρηση. Αντιβακτηριακή και αντιϊκή δράση. Η μέντα περιέχει αντιμικροβιακές ενώσεις που καταπολεμούν λοιμώξεις. Επιστήμονες έχουν αναδείξει τη δράση της μέντας, όπως η αντιφλεγμονώδης και αντιοξειδωτική της δράση. Η αποτελεσματικότητά της στη μείωση των συμπτωμάτων του IBS, σύμφωνα με το Journal of Gastroenterology, είναι αξιοσημείωτη. Η ανακούφιση από πονοκεφάλους, όπως αναφέρεται στο International Journal of Clinical Practice, είναι επίσης σημαντική. Επιπλέον, μελέτες δείχνουν ότι η μέντα μπορεί να βοηθήσει στη βελτίωση της πέψης και στη μείωση του άγχους. Τσάι μέντας. Βράστε φύλλα μέντας για 5 έως 10 λεπτά για ανακούφιση από πεπτικά προβλήματα ή κρυολόγημα. Αιθέριο έλαιο. Χρησιμοποιήστε το για αρωματοθεραπεία ή τοπική εφαρμογή για πονοκεφάλους και μυϊκούς πόνους. Φρέσκα φύλλα. Προσθέστε τα σε σαλάτες, σάλτσες ή επιδόρπια για γεύση και υγεία. Πριν χρησιμοποιήσετε αιθέριο έλαιο μέντας, συμβουλευτείτε το γιατρό σας, ειδικά αν είστε έγκυος, θυλάζετε ή έχετε ευαισθησία στα αιθέρια έλαια. Η μέντα είναι ένα δώρο της φύσης με πολλαπλά ωφέλη για την υγεία σας. Ενσωματώστε την στην καθημερινότητά σας και νιώστε τη διαφορά. Κάντε like, share και εγγραφή στο κανάλι μας.